Ωραία. Βλέπω αρκετό κόσμο μέσα, οπότε νομίζω είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Καλησπέρα σε όλους. Εγώ λέγομαι Μιχάλης Κουρής. Έχω την τιμή σήμερα να προλογίσω τον άνθρωπο που θα κάνει την απόψινή παρουσίαση. Θα ήθελα να πω δύο-τρία λόγια για αυτόν τον άνθρωπο για να το γνωρίσετε. Καταρχάς, προέρχεται από έναν χώρο, ήταν αξιωματούχος στις ένοπλες δυνάμεις για αρκετά χρόνια και παραιτήθηκε από την κλασική, την παραδοσιακή του δουλειά, να το πω έτσι, γιατί το περιβάλλον δεν του τέριαζε, δεν τέριαζε ο τρόπος σκέψης του με το περιβάλλον αυτό και με τον τρόπο σκέψης που είχαν στις ένοπλες δυνάμεις και αποφάσισε να ασχοληθεί από τότε αποκλειστικά με την Plan B επιχείρησή του, με το project το οποίο θα σας παρουσιάσει σήμερα. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος ηγείται της ομάδας που έχει δημιουργηθεί στη Βόρεια Ελλάδα με πάνω από 150 ενεργούς συνεργάτες εκεί πέρα, σε όλη την Ελλάδα, συγγνώμη, αλλά και στο εξωτερικό και περίπου 1.200 πελάτες σε λιγότερο από 10 μήνες. Μάλιστα έχει ένα επίπεδο το οποίο στην Ελλάδα έχουν κατακτήσει μόλις 4 άνθρωποι, οπότε ένας άνθρωπος ο οποίος είναι κατάλληλος για να σας εξηγήσει, να σας δείξει σήμερα αυτή την επιχειρηματική ευκαιρία είναι ο άνθρωπος για τον οποίο μιλάω τώρα, γιατί έχει τεράστια αποτελέσματα σε αυτό που κάνουμε, οπότε δεν θα μιλήσει με βάση τη θεωρία, αλλά πρακτικά με πράγματα τα οποία τα έχει καταφέρει. Οπότε θα ήθελα να καλωσορίσουμε τέλος πάντων όλοι στο βήμα, να το πω έτσι, τον κύριο Βασίλη Παπαβασιλείου. Ελπίζω να ακούγομαι κι εγώ. Θέλω να ευχαριστήσω θερμά τον κύριο Μιχάλη Κουρί για την εκτενέστατη παρουσίαση. Ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό, παιδιά. Επιβεβαιώστε μου ότι με ακούτε, όσο παράλληλα εγώ Όλα καλά, ανεβάζω, Βασίλη. Ακούγεσαι τέλεια. ωραία, ανεβάζω και ε, αυτήν εδώ την παρουσίασή μου, οπότε πείτε μου παρακαλώ ότι και αυτήν φαίνεται κομπλέ. Έχουμε εικόνα, ναι. Έχουμε και εικόνα και ήχο, όλα τέλεια. Ωραία, πανέμορφα. Λοιπόν, σήμερα, γενικά, σαν άνθρωποι, μετά από τα 3 χρόνια του COVID, θέλουμε να νιώθουμε καλά. Θέλουμε να είμαστε σε φόρμα, θέλουμε να είμαστε υγιείς. Αλλά αυτό που παρατηρείται γενικά έξω είναι ότι τα προβλήματα που σχετίζονται με την υγεία αυξάνονται. Και ήρθε η ώρα σήμερα να αναλυθούμε το γιατί. Ο Ιπποκράτης είπε ότι το φάρμακό σας σας γίνει η τροφή σας και η τροφή σας σας γίνει το φάρμακό σας. Και δεν έχει άδικο, γιατί πριν από πάρα πολλά χρόνια συνηθίζαμε να τρεφόμαστε από τη μητέρα φύση. Τρώγαμε φαγητό που ήταν πάρα πολύ θρεπτικό, γεμάτο βιταμίνες, με β' γλυκάνες, φυσικά αντιοξυδοτικά, υγιεινά λιπαρά και πολύ καλή αναλογία ανάμεσα στα ω6 και ω3 λιπαρά οξέα. Α, Αυτό όμως που ε, στην πορεία διαπιστώνουμε είναι ότι σήμερα τρώμε φαγητά παρασκευασμένα από τον άνθρωπο με πολύ μικρότερη θρεπτική πυκνότητα, πάρα πολύ υψηλά σε ζάχαρα και σε κενές θερμίδες, πολύ χαμηλά σε φυτικές ίνες, πολύ λιγότερα υγιεινά λιπαρά και φυσικά μεγάλη ανισορροπία ανάμεσα σε ω3 και ω6. Γιατί αναφέρομαι στα ω3 και στα ω6? Γιατί η ισορροπία, η αναλογία τους στον DNA μας, από το σχηματισμό του DNA μας, είναι 1 προς 1, και αυτός λαϊκά είναι και ο δείκτης φλεγμονών στο σώμα μας. Δηλαδή, αν διασπάται αυτή η ισορροπία των λιπαρών οξέων, που αυτά είναι σε κυταρικό επίπεδο, στην κυταρική μας μεμβράνη, αυτό αυτομάτως σημαίνει ότι το σώμα μας δεν λειτουργεί σωστά. Η επιστήμη σήμερα, με λίγο ανοχή με βάση τα διατροφικά μας στοιχεία, συνιστά maximum 3 προς 1. Δηλαδή, σε κάθε 3 ω6 λιπαρά οξέα, ένα ω3. Από το 1960 που άρχισε να εμφανίζεται το fast food, μετά με τα πολεμικά, και σιγά σιγά όσο αυτό άρχισε να εξελίσσεται προς σήμερα, βλέπουμε μια σταδιακή πτώση, μια κατρακύλα θα λέγαμε, όπου σήμερα μιλάμε για πάνω από 25 προς 1, ήδη αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα κοντεύουμε το 30 προς 1 σαν μέσο όρο, και το οποίο πρακτικά, συμπερασματικά, σημαίνει ότι μας λείπουν βασικά συστατικά στο σώμα μας λόγω ανισορροπίας, και άρα τα σώματά μας υπολειτουργούν. Και πώς ακριβώς επηρεάζονται τα κύτταρά μας με αυτόν τον τρόπο? Τα κύτταρά μας στην κυταρική τους μεμβράνη αποτελούνται από, μεταξύ άλλων, λιπαρά οξέα. Αν η αναλογία ω3 προς ω6 δεν είναι σωστή, τότε το κύτταρό μας έχει μια σκληρή και άκαμπτη μεμβράνη, τα θρεπτικά συστατικά εισέρχονται πάρα πολύ αργά στο σώμα και ταυτόχρονα τα απόβλητα εισέρχονται πολύ αργά. Στην αντίθετη περίπτωση, όταν το κύτταρο λειτουργεί σωστά, τότε πολύ εύκολα τρέφεται με θρεπτικά συστατικά και πολύ πιο εύκολα αποβάλλει τα απόβλητα.
Ε, Προσοχή, δεν υπάρχουν καλά και κακά λιπαρά οξέα. Είναι όπως η καλή και η κακή χολυστερόλη. Χρειάζονται και τα δύο. Σε ένα αυτοκίνητο χρειάζεται και το γκάζι και το φρένο. Αν όμως οδηγάμε το αυτοκίνητό μας μόνο με γκάζι, που γκάζι αντίστοιχα εδώ μπορούμε να θεωρήσουμε τα ω6, σημαίνει πολύ απλά ότι με μεγάλη βεβαιότητα κάποια στιγμή αργά ή γρήγορα θα τρακάρουμε. Βρίσκεστε στην ζώνη κινδύνου ή βρίσκεστε εκεί που πρέπει να βρίσκεστε? Το πιο πιθανό είναι κάποιο να πει εδώ πέρα, Βασίλη, άσε, το έχω, ξέρω πολύ καλά. Έχω πολύ χαμηλέ πολυφενόλες διατροφή μου, αντιοξυδωτικά, βιταμίνη D, ω3 δεν τρώω. Μάλλον δεν είμαι εκεί πέρα. Ο κόσμος όμως αλλάζει. Οι ανάγκες των ανθρώπων αλλάζουν και η επιχειρηματικότητα αλλάζει. Και οι σύγχρονες τάσεις δημιουργούν νέες ευκαιρίες. Και εδώ ερχόμαστε να μιλήσουμε για την επιχείρηση Zenzino, η οποία ιδρύθηκε το 2005 από τον Όριαν Σέλα και την Χίλντα Σέλε. Είναι μια επιχείρηση από τη Σκανδιναβία, εδρεύει στο Γκέτεμποργκ της Σουηδίας και τα προϊόντα είναι νορβηγικά. Είναι εισηγμένη στο Nasdaq, το χρηματιστήριο, το δεύτερο παγκόσμιο χρηματιστήριο στον κατάλογο των χρηματιστήριων, με βάση την κεφαλοποίηση των μετοχών που διαπραγματεύονται, μετά από αυτό δηλαδή της Νέας Υόρκης. Είναι στο Σουηδικό χρηματιστήριο εισηγμένη και έχει τεράστια ισχυρή οικονομική βάση, με διψήφια νούμερα ανάπτυξης από το 2005 μέχρι σήμερα. Έχει τεράστιο φιλανθρωπικό έργο και αυτή τη στιγμή παραδίδει προϊόντα σε πάνω από 125 χώρες. Η Ζενζίνο, λοιπόν, σε συνεργασία με μια επιστημονική συμβουλευτική επιτροπή από γιατρούς, διατροφολόγους και άλλους επιστήμονες υγείας, σε συνεργασία με ένα από τα μεγαλύτερα, αν όχι το μεγαλύτερο ερευνητικό κέντρο της Ευρώπης, το Vitas Analytical Services, ένας ανεξάρτητος φορέας από την εταιρεία, ο οποίος συνεργάζεται και κάνει εξετάσεις σε κάποια από τα μεγαλύτερα πανεπιστήμια του πλανήτη, όπως είναι το Πανεπιστήμιο του Χάρβαρντ, το Πανεπιστήμιο του Κέμπριτζ, της Οξφόρδης, το Γενικό Νοσοκομείο της Μασταχουσέτης, το Πανεπιστήμιο του Όσλο κτλ. Και στα οποία κάνουν εξετάσεις για αυτά τα πανεπιστήμια και μάλιστα με ένα δείγμα 1.000-1.500 ανθρώπων, μία εξέταση και μία μελέτη θεωρείται πάρα πολύ αξιόπιστη για να βγουν κέρια συμπεράσματα. Με αυτά λοιπόν δημιουργήθηκαν 3 μέχρι στιγμής τεστ ξηρών κοιλίδων αίματος, ένα τεστ μέτρησης των ω3 λιπαρών οξέων και άλλων λιπαρών οξέων, τέλος πάντων 11 διαφορετικά λιπαρά οξέα. Το HbA1c τεστ, το οποίο μετράει την προδιάθεση ενός ανθρώπου για διαβήτη τύπου 2, δηλαδή τη γλυκοζηλιωμένη αιμοσφαιρίνη, και αν εντοπιστεί τέτοια προδιάθεση, πώς να την προλάβουμε. Και τεστ βιταμίνης D, για το αν έχουμε τη σωστή ποσότητα βιταμίνης D στο σώμα μας και πώς αυτό να το αναπληρώσουμε στην περίπτωση που δεν το έχουμε. Πολύ απλά λοιπόν, το σώμα μας έχει ενδείξεις. Και όταν κάτι δεν πάει καλά, όπως το καντράν από ένα αυτοκίνητο λέει, ξέρεις τι φίλε μου, υπάρχει πρόβλημα εδώ πέρα. Αν είναι κίτρινη ένδειξη, σημαίνει ότι είναι κάτι αρκετά σοβαρό. Αν υπάρχει κόκκινη ένδειξη, πρέπει επειγόντως το αυτοκίνητο να σταματήσει. Διαφορετικά θα γίνει ζημιά. Έτσι ακριβώς, ένα τεστ λιπαρών οξέων θα σου δείξει ακριβώς το τι συμβαίνει στο δικό σου σώμα. Και μεταξύ άλλων, εκτός της ισορροπίας, της πολύ σημαντικής ισορροπίας ω3 προς ω6, ανοίγω παρένθεση, έχετε ανθρώπους στο περιβάλλον σας που να έχουν πάρει φάρμακα, διατροφές, συμπληρώματα, πολλά και διάφορα, αλλά και να λένε δεν ξέρουν τι έχει. Ίσως να φταίει το ότι δεν έχουν ποτέ δει τις κυταρικές του μεμβράνες. Εάν τα ω3 λιπαρά οξέα του είναι όσα πρέπει να είναι για να αντιμετωπίζουν τα ω6. Το Γενικό Δίκτυο Προστασίας, τη γενική ποσότητα, τον γενικό δείκτη του ω3, το δείκτη της νοητικής μας δύναμης, το δείκτη της ρευστότητας της κυταρικής μεμβράνης και άλλα πολλά. Εδώ λοιπόν, προς μεγάλη μου τεράστια έκπληξη, η δικιά μου πρώτη εξέταση βγήκε 70/1 και ήμουνα στα κατακόκκινα, όπως βλέπετε, το οποίο σημαίνει ότι έπρεπε κάτι να αλλάξω επειγόντως. Εκτός λοιπόν του ότι εντοπίζουμε το πρόβλημα, σας είπα πριν ότι κατά μέσο όρο η ελληνική αγορά έχει αυτή τη στιγμή 30/1, με σχεδόν 4.000 τεστ που έχουν διενεργηθεί μέχρι και σήμερα. Η επιχείρηση ισχυρίζεται ότι μέσα σε 120 μέρες μπορεί να αποκαταστήσει τον οργανισμό και να φέρει σε ισορροπία. Προφανώς αυτό εξαρτάται και από τη μέτρηση. Η δική μου συμπεριφορά, αυτό συμβαίνει στο 95% των ανθρώπων. Εγώ δυστυχώς ήμουν πάρα πολύ άσχημα. Οπότε στην δεύτερη μου μέτρηση εγώ ήμουνα στο 6,5/1, οριακά κίτρινος, δηλαδή ένα κλικ πριν το πράσινο. Αναμένω τώρα την τελευταία μου μέτρηση, ώστε να δω πώς θα είμαι. Στερνή μου γνώση να σιγά πρώτα, μακάρι να ήξερα να παίρνω περισσότερη δόση για τη δική μου περίπτωση. Αυτά είναι σημερινά νούμερα από το site της εταιρείας.
Έχουμε διενεργήσει πάνω από 1.200.000 τεστ αυτή τη στιγμή σε όλο τον πλανήτη. Με την Ευρώπη να είναι ο ήρωας όλης της υπόθεσης, με μόνο 95% Ευρωπαίων να είναι εκτός της ισορροπίας. Κατά μέσο όρο μιλάμε για 97%. Σκεφτείτε λοιπόν ότι αυτή τη στιγμή αυτή η επιχείρηση είναι ο ηγέτης σε ιατρικά δεδομένα πάνω σε όλο τον πλανήτη, πάνω στο κομμάτι των λιπαρών οξέων. Και επειδή χρειάζονται τουλάχιστον 1.000-1.500 άτομα για να βγει ένα συμπέρασμα και να θεωρείται σοβαρό, φανταστείτε πόση δύναμη έχει αυτό το δείγμα από εξετάσεις. Και μάλιστα το πολύ πολύ εντυπωσιακό είναι ότι από αυτούς τους ανθρώπους ένα 20%, μιλάμε για πάνω από 250.000 ανθρώπους εξετασμένους σε όλο τον πλανήτη, παίρνουν ήδη συμπληρώματα διατροφής ω3, όπως φερρυπίν μουρουνέλαιο, και έχουν μέση αναλογία 7 έως 9 προς 1. Μιλάμε για 2 έως 3 φορές χειρότερα από το άριστο. Πράγμα που σημαίνει ότι αυτό που παίρνεις δεν λειτουργεί. Τι μπορούμε να κάνουμε για να διορθώσουμε αυτό το πρόβλημα? Πώς μπορούμε να βοηθήσουμε τον κόσμο να εξεταστεί? Είναι πάρα πολύ απλό. Χρειάζεται να πάρουμε ω3. Ναι, αλλά έχουμε ακούσει πάρα πολλές φορές ω3 έξω. Εδώ θα ακούσετε πρώτη φορά, πιθανώς πρώτη φορά, για το balance oil, το οποίο δεν είναι ένα απλό ηχθιέλαιο, είναι πολλά περισσότερα, γιατί πρόκειται για μια συνεργική φόρμουλα με 60% κορυφαίας ποιότητας αγνό ηχθιέλαιο από πολύ μικρά ψάρια στον αφρό, αφρόψαρα όπως λέμε, δηλαδή ατζούγια, σαρδέλα, σκουμπρί κτλ. Και 40% υψηλής ποιότητας εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο πρώιμης συγκομιδής από την πολύ αγαπημένη μου Κύπρο. Πάρα πολύ υψηλό σε πολυφενόλες και αντιοξυδοτικά. Και γιατί λέω ότι δεν είναι κάτι κοινότυπο αλλά κάτι διαφορετικό? Γιατί από τον οργανισμό Σύντεφ, από το ερευνητικό κέντρο Σύντεφ, που επίσης βρίσκεται στην Νορβηγία, το 2010 διενεργήθηκε μια έρευνα στην οποία συγκρίθηκαν τα πολύ γνωστά ω3 συμπληρώματα διατροφής, όπως το έλαιο κρύλα από μικρές γαριδούλες, το συμπυκνωμένο ω3 και το μουρουνέλαιο. Και αυτό που διαπιστώθηκε είναι ότι εκτός ότι έχουν πολύ άσχημη γεύση ψαριού, έχουν επίσης πάρα πολύ ψηλή περιεκτικότητα σε βαρέα μέταλλα και επίσης έχουν πολύ χαμηλή περιεκτικότητα σε ωμέγα. Ταυτόχρονα έχουν πάρα πολύ υψηλό δίκτυο οξύδωσης. Αν δείτε ένα αβοκάντο ή ένα μήλο, το πάρω και το κόψω και το αφήσω 10 λεπτά έξω, τι θα συμβεί? Το μήλο θα οξυδωθεί, θα αρχίσει να μαυρίζει. Και ακριβώς το ίδιο πράγμα συμβαίνει στα γνωστά ω3. Εκεί λοιπόν δημιουργήθηκε το balance oil, το οποίο με την σύνθεση του και την συνέργεια αυτών των παραγόντων μπορεί να παραμείνει ανοξίδωτο έως και 35 ώρες. Απαλλαγμένο από βαρέα μέταλλα όπως έχει το μουρουνέλαιο και χωρίς καθόλου τη γεύση ψαριού. Αυτό λοιπόν είναι επανάσταση στο χώρο και μάλιστα όταν το συνδυάσεις με βιταμίνη D3, η οποία λείπει από κάθε αυτή τη στιγμή ακόμα και ελληνικό οργανισμό, και με βιταμίνη Ε, δηλαδή το κοπερόλες και το κοτριανόλες, φυσικά αντιοξυδοτικά, απαραίτητα για τον οργανισμό, αυτό αυτομάτως κάνει ένα κράμα, αν θέλετε, το οποίο λειτουργεί 7 έως 10 φορές πολύ πιο δυνατά από οποιοδήποτε άλλο συμπλήρωμα εκεί έξω. Βγαίνει σε γεύσεις πορτοκάλι, λεμόνι, μέντα, λεμόνι, grapefruit, λεμόνι, lime ή γεύση tutti frutti για τους μικρούς μας φίλους. Για κάποιον ο οποίος έχει σοβαρά θέματα με την πέψη του, με το στομάχι του, ή φερρυπίν δεν μπορεί να εκρίνει χολικά άλατα γιατί η χολή του υπολειτουργεί ή δεν υπάρχει, έχει αφαιρεθεί. Τότε πρέπει να το πάρει σε υδατοδιαλυτή φόρμουλα, που το ένα κουτάλι μπορείς να το διαλύσεις μέσα σε ένα ποτήρι νερό. Προφανώς εδώ δεν έχει καμία γεύση, καμία πρόσμιξη. Σε vegan μορφή για αυτούς οι οποίοι τρώνε προϊόντα μη ζωικής προέλευσης, που εδώ είναι vegan κλασική γεύση ή vegan λεμόνι, και φυσικά για κάποιον, μακάρι να το ήξερα κι εγώ αυτό, τότε σε το μαύρο που λέμε μεταξύ μας εμείς λαϊκά, μόνο σε γεύση πορτοκάλι, λεμόνι, μέντα, που έχει πάρα πολύ υψηλή περιεκτικότητα σε πολυφενόλες, πάνω από 30 διαφορετικές πολυφενόλες, από το ελαιόλαδο Ρίβο, που το πουλάει και ξεχωριστά η εταιρεία, είναι κυπριακό ελαιόλαδο. Πάρα πολύ καυτερό ελαιόλαδο, έχει σπιρτάδα, λόγω του ότι έχει πολυφενόλες. Αυτό είναι premium, είναι πολύ πιο ενισχυμένο και για τεστ τα οποία είναι σίγουρα πάνω από 40-50 προς 1. Μην πάρετε το απλό, προτιμήστε να πάρετε αυτό. Ή αν είστε άνθρωπος σαν εμένα, που σας αρέσει και να ταξιδεύετε, ή τέλος πάντων δεν πίνετε σε πόσιμη μορφή, υπάρχει και σε μορφή κάψουλας, που εκτός από τις πολυφενόλες από καρπουσελιάς υπάρχει και σκόνη από κακάο. Το οποίο σημαίνει λοιπόν πάλι premium δόση, όπως επίσης και σκουαλένιο, ένα πιο σπάνιο συστατικό,
που βοηθάει το δέρμα σε δερματικές παθήσεις για τη σωστή ενυδάτωσή του και λειτουργία του. Το μεγαλύτερο όργανο στον ανθρώπινο οργανισμό είναι το δέρμα του. Οπότε, αν για παράδειγμα έχετε θέματα δερματικής υγείας, όπως ας πούμε ακνή ή ακόμα χειρότερα ψωρίαση ή ψωριασική αρθρίτιδα, όπως ψωρίαση ας πούμε έχει ο πατέρας μου, προφανώς οι κάψουλες είναι πολύ πολύ καλύτερη επιλογή. Συμβουλευτείτε το όμως αυτό με τον γιατρό σας και με την ιατρική ομάδα στην Ελλάδα. Παράγεται με προϊόντα ύψης της φροντίδας, είναι πιστοποιημένο μεταξύ άλλων ότι δεν έχει σόγια, καθόλου ζάχαρη και γλουτένη, φιλικό με κετογονική διατροφή και κάτι πάρα πολύ σημαντικό, σπάνιο, δυσέβρετο, ακόμα και σε βιταμίνες του εμπορίου, είναι η πιστοποίηση γάμματα αφόμικρον. Γενετικά τροποποιημένες ουσίες. Χωρίς λοιπόν GMO στα αγγλικά, που σημαίνει ότι είναι απαλλαγμένο από χημικές προσμίξεις. Είναι πλήρως φυτικά, χωρίς υβρίδια ή οποιοδήποτε είδους ε, επεξεργασία, ας πούμε, δεν τρώτε τίποτα παράξενο. Όλα αυτά που σας δείχνω εδώ πέρα και σας εξηγώ είναι μη φαρμακευτικά. Δεν είναι φάρμακα. Γι' αυτό και μπορεί να τα πάρει από ένα παιδάκι, μικρούλι, μωρό, 6 μηνών, του οποίου η ανάπτυξη του εγκεφάλου του, του ανοσοποιητικού του κτλ. Είναι απαραίτητη σημασία στα ω3 λιπαρά οξέα. Το 60% του εγκεφάλου μας είναι λίπος, το μισό από αυτό είναι DHA λιπαρά οξέα ω3. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για την ανάπτυξη του εγκεφάλου, για τη καλή λειτουργία της καρδιάς μας, για τη λειτουργία των εντέρων μας που θεωρείται από πολλούς ο δεύτερος εγκέφαλος, μέχρι μια εγκυμονούσα μητέρα, μέχρι έναν μεγάλο ηλικιωμένο. Τα ω3 λιπαρά οξέα δεν τα παράγει ο οργανισμός μας, οπότε πρέπει να τα προσλάβουμε από την τροφή μας. Και ποιος σήμερα ειλικρινά τρώει πολύ ψάρι, ξηρούς καρπούς, αβοκάντο και άλλες πηγές ω3. Επίσης, εκτός του ότι είναι γνωστοποιημένο στο ΝΕΟΦ της Ελλάδος και αντίστοιχα στο Υπουργείο Υγείας Κύπρου, έχουμε 18 ισχυρισμούς υγείας οι οποίοι είναι εγκεκριμένοι από τον EFSA, δηλαδή από την Ευρωπαϊκή Αρχή για την Ασφάλεια των Τροφίμων. Μεταξύ άλλων, κάποια που εμένα μου έκαναν τρομερή εντύπωση ήταν η καταπολέμηση του οξυδοτικού στρες. Παιδιά, όλη η Ελλάδα έχει στρες σήμερα. Αντιμετώπιση φυσιολογικά τριγλικερίδια και μειωμένη χολυστερόλη στο αίμα. 1 στους 2 Έλληνες το έχουν αυτό και τραπολογιούνται. Χαμηλό ασβέστιο, θέματα υγείας δοντιών, λειτουργία νοσοποιητικού, εγκέφαλος και καρδιά. Παιδιά, είναι προβλήματα τα οποία ακούμε καθημερινά. Και αν μη τι άλλο, δεν θα μπορούσαν μεγάλοι πρωταθλητές αυτή τη στιγμή να χρησιμοποιούν τα προϊόντα μας, όχι απλά να τα διαφημίζουν, αλλά να έχουν συμφωνία με την εταιρεία, να είναι ambassadors όπως λέγονται της εταιρείας, πάνω από 100 διαφορετικά μεγάλα ονόματα από όλο τον κόσμο, οι οποίοι όχι μόνο καταναλώνουν τα προϊόντα, αλλά και τα διαφημίζουν. Και προφανώς έχουν και τις επιδόσεις που έχουν. Πρώτο κομμάτι λοιπόν είναι η επίτευξη ω3 της αναλογίας ω3 προς ω6. Πώς προχωράμε? Το δεύτερο βήμα για την υγεία μας είναι το Xenobiotic. Όλα περνάνε από το έντερό μας. Και αν το έντερό μας δυσλειτουργεί, αν έχουμε καούρες, δυσπεψίες, αν δεν πηγαίνουμε εύκολα στην τουαλέτα ή το ανάποδο, αν γενικά υπάρχει στρες, χτυπάει πρώτα απ' όλα στο στομάχι και στα έντερα. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα μείγμα 8 διαφορετικών διατροφικών ινών, το οποίο εξασφαλίζει την καλή λειτουργία όλου του πεπτικού σωλήνα. Μιλάμε για πρεβιωτικά, όχι προβιωτικά, απλή τροφή για τα προβιωτικά του εντέρου μας, για τα βακτηρίδια του στομάχου μας δηλαδή, του εντέρου μας, συγγνώμη. Μιλάμε για ανθεκτικό άμυλο από καλαμπόκι, ανθεκτικό άμυλο από πράσινη μπανάνα, σκόνη από πατάτα, ινδικά φασόλια ακόμη γκουάρ, ινουλίνη και άλλα πρεβιωτικά, τα οποία αν τα δοκιμάσετε, έχω συνεργάτες μου οι οποίοι μέχρι χειρουργείο γλίτωσε από αιμορροίδες η γυναίκα, επειδή πάρα πολύ απλά δεν πρόσεχε τη διατροφή της και κατέβαζε τα φάρμακα το ένα μετά το άλλο. Τέλος, αφού φτιάξουμε και το κομμάτι του εντέρου μας, ανοίξαμε τις κυταρικές μας μεμβράνες, φτιάξαμε το κομμάτι του εντέρου, πρέπει να ταΐσουμε στον οργανισμό λοιπόν τώρα καλή τροφή. Τι καλύτερο λοιπόν από την Extend Plus, μια πολυβιταμίνη με 23 διαφορετικά μέταλλα και χνοστοιχεία, με περιεκτικότητα και συνδυασμό που δεν έχω βρει σε καμία αυτή τη στιγμή βιταμίνη στην αγορά, πιστοποιημένη και αυτή GMO, non-GMO, δηλαδή χωρίς καμία χημική πρόσμιξη, απόλυτα καθαρή, το οποίο σημαίνει ότι μπορείς να την παίρνεις κάθε μέρα για όλη την υπόλοιπη ζωή σου, χωρίς να χρειάζεται να τη διακόψεις. Ακούω συχνά να λένε γιατροί για βιταμίνες D να διακόπτουν, ξέρω εγώ, θα παίρνεις και δεν θα παίρνεις. Θα παίρνεις αυτή τη βιταμίνη και δεν θα παίρνεις.
Και μου φαίνεται τόσο παράξενο. Και αν το σκεφτείτε ορθολογικά, εντελώς λογικά, είναι εντελώς κουλό. Δηλαδή, για κακές συνήθειες, το στυλ τσιγάρο, ξέρω εγώ, ή ποτά και ξενύχτια, ή fast food, ή φάρμακα, κατ' επανάληψη. Γυρνάμε και λέμε, ξέρεις τι, φίλε μου, αυτό το μήνα θα καπνίζεις, τον επόμενο δεν πρέπει να καπνίζεις. Τον επόμενο θα καπνίζεις. Δηλαδή, όταν έχουμε κάτι καλό για τον οργανισμό μας, να το διακόπτουμε. Θα ακούγεται πολύ αστείο και αυτά είναι λόγια όχι δικά μου, αλλά του διατροφολόγου και υπεύθυνου πίσω από τη δημιουργία των συσκευασμάτων. Μπορείτε περισσότερες πληροφορίες να ζητήσετε από τον άνθρωπο που σας κάλεσε. Η πραγματικότητα όμως είναι ότι έξω οι βιταμίνες περιέχουν χημικά και γι' αυτό το λόγο μεταξύ αφού κάνουν καλό, κάνουν ταυτόχρονα και κακό, γιατί είναι και αυτή η βιομηχανία και πρέπει να πλουτίσει. Αυτή είναι τουλάχιστον η ταπεινή μου άποψη. Με αυτά λοιπόν τα τρία βήματα, αποκατάσταση, ισορροπία, αποκατάσταση και στήριξη, το πρωτόκολλο υγείας, όπως λένε οι Νορβηγοί, πάρα πολύ μινιμαλιστές, μέσα σε τρία απλά βήματα μπορείς να στρώσεις τον οργανισμό σου και να απαλλαγείς από οποιαδήποτε δυσλειτουργία, πόνο και να αποκτήσεις πολύ περισσότερη ενέργεια. Προσωπική μου εμπειρία είναι ότι από τον δεύτερο-τρίτο μήνα μου άρχισα να παρατηρώ μια άνοδο στην νοητική μου δύναμη. Εγώ ξεχνούσα πάρα πολύ για όποιον με ξέρει. Όπως επίσης είχα και πάρα πολύ μεγάλο θέμα με την μέση μου. Έχω μια σπονδυλολίσθηση. Η προηγούμενη μου καριέρα, 12 χρόνια που ήμουν στις ένοπλες δυνάμεις, ταλαιπώρησε πάρα πολύ την μέση μου και πίστευα ότι τώρα που γύρισα και σε πιο καθιστική ζωή, ότι αυτό είναι και δεν γίνεται τίποτα. Σα πληροφορώ ότι οι φλεγμονές που είχα λόγω των πάρα πολλών ω6 στον οργανισμό μου και των ελάχιστων ω3, γιατί ανάθεμα και τρώω ψάρι και ξηρούς καρπούς και αβοκάντο, το αβοκάντο γενικά δεν το τρώω καθόλου, οπότε δεν είχα ελπίδα. Τον τρίτο μήνα η μέση μου υποχώρησε και δεν χρειάστηκε ξανά να ξαναβάλω κανένα από τα γνωστά φάρμακα, είτε να πάρω χάπια, είτε να κάνω επάλυψη με γνωστές αλυφές, οτιδήποτε. Αυτό είναι η δική μου εμπειρία προφανώς και πηγαίνει πάντα σε συμβουλές με επιστήμονες της ιατρικής κοινότητας, φαρμακοποιούς, γιατρούς της ομάδας. Αν επίσης άνθρωποι σαν εμένα πάσχετε από πολύ έντονο άγχος, ή δεν κοιμάστε καλά, ή κοιμάστε ανήσυχα, ή κοιμάστε λίγο, ή οτιδήποτε, το Viva είναι ένα πασπαρτού. Λειτουργεί με δύο τρόπους. Περιέχει κρόκο κοζάνης, το γνωστό σε όλους σαφράν, ιόδιο, μαγνήσιο και σύμπλεγμα βιταμινών Β. Β. Σωστά. Οπότε, αυτό αν το πάρεις το πρωί, θα σου δημιουργήσει ένα φυσικό ντοπάρισμα. Φυσικό ντοπάρισμα. Θα σου δημιουργήσει εύθυμη διάθεση. Αν πάλι το πάρεις μισή μία ώρα πριν τον ύπνο σου, τότε θα σε βοηθήσει να εκρίνεις περισσότερη μελατονίνη, το οποίο σημαίνει ότι θα έχεις ένα πολύ καλό νυχτερινό ύπνο. Άνθρωποι οι οποίοι στην ομάδα μου κοιμόντουσαν λίγο 4-5 ώρες και παίρνανε βίβα, ξυπνούσαν πιο φρέσκοι για το τελευταίο διάστημα και δεν το αποχωρίζονται με τίποτα. Αν λοιπόν στο πρωτόκολλο υγείας προσθέσεις και το βίβα, τότε αυτομάτως αποκτάς 4 προϊόντα και φτιάχνεις το πρωτόκολλο υγείας premium. Φυσικά η επιχείρηση έχει και κάποια άλλα, μια σειρά άλλων προϊόντων. Πολύ σύντομα αναφέρω ότι υπάρχουν ενεργειακές μπάρες και lean shake, που σημαίνει πρωτεΐνες, κάποιες βιταμίνες σε ένα σκεύασμα με φυτικές ίνες που μπορείς να το αντικαταστήσεις για γεύμα. Το Xenogen και το Protect, που είναι σκευάσματα που αφορούν ανθρώπους που έχουν υψηλούς καρκινικούς δείκτες ή που γενικά θέλουν να αντιμετωπίσουν τέτοιου είδους θέματα. Προφανώς δεν λέω ότι θεραπεύουμε καρκίνους, αλλά σίγουρα μπορεί να βοηθηθεί αυτό. Συμβουλευτείτε τους γιατρούς. Και αντίστοιχα, μία σειρά περιποίησης δέρματος που εξαγοράσαμε πριν από περίπου ένα χρόνο, ελβετική τεχνολογία, βιοτεχνολογία, με φυσικά, φυτικά, βραβευμένα συστατικά, με βλαστοκύτταρα από Edelweiss και φύκια χιονιού. Αν κάτι αντέχει σε τα 3.000 υψόμετρο, είναι τα βλαστοκύτταρα από Edelweiss. Οπότε, αν μπορούν εκεί να κάνουν αναδόμηση και ανάπλαση, αυτά είναι απίστευτα για το ανθρώπινο σώμα. Βέβαια, δεν είναι το κύριο προϊόν μας, οπότε δεν κάθομαι πολύ εδώ πέρα. Οπότε, δεν έχει σημασία πόσο παλιό είναι το αυτοκίνητό σου. Βλέπετε εδώ στη φωτογραφία μια διαφορά. Το θέμα είναι πόσο συντηρείς το σώμα σου. Σε αυτό το σημείο ολοκληρώνεται το πρώτο μέρος της ενημέρωσης και όσοι ήρθατε αποκλειστικά για να δείτε πώς μπορείτε να βελτιώσετε την υγεία σας, μπορείτε να αποχωρήσετε. Αν ωστόσο σας ενδιαφέρει να δείτε πώς αυτό μπορείτε να το κεφαλαιοποιήσετε, δηλαδή να χρησιμοποιήσετε κάτι τέτοιο σε συνεργασία με κάποια πράγματα, κάποια δεδομένα που θα σας πω τώρα για την παγκόσμια αγορά, τότε μείνετε μαζί μου για τα επόμενα 20 λεπτά, γιατί θα σας δείξω πώς αυτό μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε για να βελτιώσετε τη δική σας υγεία και άλλων ανθρώπων γύρω σας και να βγάλετε πολύ, πολύ σοβαρά εισοδήματα.
Μία γουλίτσα νερό λοιπόν. Ενυδατώθηκα γιατί θα μιλήσω για ένα θέμα το οποίο πονάει. Γιατί βρίσκομαι εδώ, αφού εγώ δεν έχω κάποια άμεση σχέση με το κομμάτι των συμπληρωμάτων διατροφής της υγείας. Εγώ σπούδασα στρατιωτικός. Τελείωσα τη σχολή Ευελπίδων το 2010. Έχω κάνει ούκο λίγα πράγματα στη ζωή μου, από να πέφτω από πύργους μέχρι να σκαρφαλώνω σε χιονισμένα βουνά, να καβαλάω ερπίστριες κτλ. Ήμουν αξιωματικός στο πυροβολικό από το 2014 και υπηρέτησα 12 χρόνια τη μαμά πατρίδα. Και ενώ λάτρευα το κομμάτι της δουλειάς μου, αγαπούσα πάρα πολύ και εκτιμώ και σέβομαι το στρατό για την αποστολή του, υπήρχαν τρία πράγματα τα οποία συχαινόμουν στο κομμάτι της πρωινής μου δουλειάς. Το πρώτο κομμάτι ήταν ότι πληρωνόμουν ελάχιστα. Θεωρούσα ότι για τη δουλειά που κάνω πληρώνομαι πάρα πολύ λίγο. Και νομίζω 8 στους 10 ανθρώπους έξω πιστεύουν αυτό το πράγμα. Το δεύτερο κομμάτι ήταν ότι είχα πολύ περιορισμένο ελεύθερο χρόνο. Δηλαδή ήμουν δουλειά, σπίτι, σπίτι, δουλειά, σπίτι, δουλειά, δουλειά, σπίτι, σπίτι, δουλειά, δουλειά, σπίτι, σπίτι, δουλειά, δουλειά, σπίτι, σπίτι, δουλειά, δουλειά, σπίτι, συνέχεια. Και απογεύματα και νυχτερινά και υπηρεσίε και ξενύχια και ρεπό που δεν μου δίνανε και άδειε που δεν μπορούσα να πάρω στην ώρα μου, κάποιο άλλο έλεγχε τη ζωή μου. Ρε Βασίλη, στρατό ήταν, δεν περίμενε ότι θα έχει αυτά. Περίμενα ότι θα υπάρχει το τρίτο κομμάτι, αξιοπρέπεια και σεβασμό. Ότι ο ένα τον άλλον θα σεβότανε, γιατί αυτό που διδασκόμουν ήταν ότι εκεί που είσαι ήμουνα και εδώ που είμαι θα έρθεις. Οπότε όταν είδα από προϊσταμένους μου, ομοιόβαθμους και υφισταμένους να μην σέβονται τίποτα, τουλάχιστον αυτοί που έπεσα εγώ, κατάλαβα ότι εδώ δεν πρόκειται να εξελιχθώ σαν άνθρωπος. Οπότε έψαχνα τι μπορώ να κάνω. Και με την υγεία μου να φθήνει συνέχεια, έφτασα μέχρι σε αγωγές να παίρνω κτλ. Ήμουνα πάρα πολύ δυστυχισμένος. Από τα 23, 24, 25 μου άρχισα να ψάχνω. Και έχω ασχοληθεί με διάφορα στο παρελθόν. Είμαι στην επιχειρηματικότητα online από το 2015 που ψαχνόμουν παράλληλα. Και αυτό που παρατήρησα πρόσφατα στην αγορά, ειδικά τον τελευταίο χρόνο, είναι ότι σήμερα οι περισσότεροι άνθρωποι παίρνουν συμπληρώματα διατροφή. Ένα στου τρει ανθρώπου είναι πολύ συνειδητοποιημένο για την υγεία του. Ακολουθάει μια ειδική διατροφή, ή παίρνει ήδη συμπληρώματα ή βιταμίνες, ή παίρνει γυμναστηριακά προϊόντα κτλ. Αυτή τη στιγμή η παγκόσμια αγορά συμπληρωμάτων διατροφής σε 6 χρόνια από τώρα αναμένεται σχεδόν να διπλασιαστεί. Από 169 δις να πάει στα 330. Και μάλιστα, βάσει του iMedical.gr, η Ελλάδα είναι η δεύτερη πιο αναπτυσσόμενη αγορά συμπληρωμάτων διατροφής στον κόσμο. Με ένα στους τρεις Έλληνες να καταναλώνουν ω3 λιπαρά οξέα. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Τεράστια επιχειρηματική ευκαιρία για κάποιον που ψάχνει. Γιατί η διατροφή μας συνέχεια φτηνεί, οι ρυθμοί της ζωής έχουν χειροτερέψει, τα χρήματα αυτή τη στιγμή που παίρνουμε και το πόσο τρέχει ο άνθρωπος και πόσο κουρασμένος είναι ο κόσμος συνεχίζει να χειροτερεύει, και άρα τι θα γίνει? Ξαφνικά θα αρχίσουν όλοι να μαγειρεύουν υγιεινά ή και να τρώσει υγιεινά. Ποιος έχει φάει εδώ πέρα μία ντομάτα από το περιβόλι της γιαγιάς και του παππού, ένα αγκουράκι, ένα μαρουλάκι, που είναι μισό στον πόη από αυτά που δίνουν στα σούπερ μάρκετ? Τα organic και τα bio τρόφιμα αρχίζουν να βγαίνουν στην αγορά, αλλά είναι πανάκριβα και ο κόσμος δεν τα παίρνει. Γενικά λοιπόν υπάρχει μια αποστροφή, μια κατεύθυνση στο ότι αυτό θα μεγαλώσει και είναι δεδομένο. Και η μετάβαση στη διατροφή που βασίζεται σε τεστ από διατροφή που βασίζεται σε εικασίες γίνεται τώρα αυτή τη στιγμή μια παγκόσμια μεγάλη τάση. Πάνω από 500 εκατομμύρια άνθρωποι λαμβάνουν ω3 σήμερα, με 1 δις από αυτούς να παίρνουν βιταμίνες. 1,5 δις από αυτούς ακολουθούν μια μορφή διατροφής. Δηλαδή, μιλάμε για, σκεφτείτε τώρα, από ανθρώπους που ήδη αυτή τη στιγμή καταναλώνουν. Εμείς έχουμε εξετάσει 1.200.000 ανθρώπους. Πόσοι από αυτούς τους 1 δισεκατομμύριο ανθρώπους θα τους ενδιέφερε να εξεταστούν και να δουν αν αυτά που παίρνουν είναι όντως λειτουργικά? Οι περισσότεροι, αν όχι όλοι. Οπότε εκτιμούμε σίγουρα ότι μέχρι το 2050 θα ξεπεράσουμε το 1 δισεκατομμύριο ανθρώπους σε εξετάσεις. Και 97% θυμηθείτε αποτυγχάνει επί αποδείξεις. Τι σημαίνει αυτό για μας? Τεράστια επιχειρηματική προοπτική. Η επιχείρηση η Ζινζίνο έχει μέχρι στιγμής διψήφια ανάπτυξη πωλήσεων για σχεδόν 2 δεκαετίες. Απίστευτα νούμερα πωλήσεων. Για ανθρώπους σαν εμένα που ψάχνονται και λίγο παραπέρα, επειδή εγώ έχω ρωτήσει τον μέντορά μου για το πώς μπορώ να επενδύσω σε μετοχές στην επιχείρηση εδώ πέρα, η μετοχή αυτή τη στιγμή της Ζινζίνο είναι πιο ασφαλής και πιο ανταγωνιστική από την μετοχή της Apple. Το οποίο είναι σοκαριστικό αν σκεφτεί κανείς ότι όταν μιλάς για Apple, σκέφτεσαι κατευθείαν μια τεράστια επιχείρηση, ασταμάτητη επιχείρηση κινητών τηλεφώνων.
Και προσέξτε, δεν σημαίνει ότι επειδή είναι γαμάτι δεν έχει haters. Εγώ ο ίδιος είμαι hater. Εγώ έχω κινητό Android. Παρ' όλα αυτά, καταλαβαίνω και σέβομαι το πόσο μεγάλη και σπουδαία εταιρεία είναι. Από την άλλη, μια γνωστή μετοχή η οποία μας ξεπερνάει είναι η μετοχή της Tesla, η οποία είναι συνυφασμένη με τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Αν σας ρωτήσω σήμερα, ποια επιχείρηση σκέφτεστε στην προληπτική ιατρική, στο κομμάτι της προληπτικής ιατρικής, βασισμένη σε αποδείξεις, σε ιατρικές εξετάσεις, σε τεστ, ποια επιχείρηση μπορείτε να σκεφτείτε? Σε κανέναν δεν έχετε κανένα όνομα. Σας υπόσχομαι ότι στα επόμενα 5-10 χρόνια το νούμερο ένα όνομα που θα βγαίνει στο κομμάτι αυτό θα είναι η επιχείρηση Ζενζίνο. Και πώς το αξιοποιούμε αυτό, αυτή την τάση? Πριν σας πω πώς μπορείς να γίνεις συνεργάτης της Ζενζίνο, θα σας κάνω την πιο σημαντική ερώτηση. Τι θες πραγματικά? Θες περισσότερη ευτυχία, θες καλύτερη υγεία, περισσότερα χρήματα? Τι θέλεις να πετύχεις? Να φροντίσεις την οικογένειά σου, να βελτιώσεις το σπίτι σου, να αποκτήσεις ένα ωραίο αυτοκίνητο? Θες να κάνεις μακροχρόνιες φιλίες, να έχεις μια καριέρα με νόημα, με σκοπό, με ικανοποίηση? Εγώ εκεί, εγώ εκεί πέθαρα. Έχανα το σκοπό μου, έχανα το νόημά μου. Ήμουνα Δευτέρα με Παρασκευή, ίδια μέρα, ίδια νύχτα. Κάθε χρόνο που περνούσε δεν άλλαζε τίποτα. Μόνο χειροτέρευε. Να απολαμβάνει εμπειρίε σε πεντάστερα, ταξιδεύοντα τον κόσμο, να αποκτήσει μια κληρονομιά, να συνεισφέρει στου σκοπού που πιστεύει, ή ακόμα και κάτι το οποίο μπορεί να ακούγεται τελείω εκεντρικό ή ξέρω εγώ ιδιωτελέ, να γίνει πλούσιο. Δεν ξέρω τι θέλει, αλλά αν έχει κάτι από αυτά τα γιατί, τότε σίγουρα μπορούμε να συνεργαστούμε. Πώ μπορεί σε 3 βήματα να ξεκινήσει την επιχείρησή σου? Πώ μπορεί να αποκτήσει αυθονία? Νούμερο 1. Διαλέγει ένα πακέτο συνεργασία, ένα kit συνεργάτη από τα 3 που δείχνω στη διαφάνεια. Με καλύτερη επιλογή προφανώς από αυτές την τέρμα δεξιά, το Ultimate Partner Kit, το επαγγελματικό πακέτο συνεργασίας, το οποίο στα περίπου 1.200 ευρώ αγοράζεις προϊόντα 3.500 ευρώ περίπου και με 25 προϊόντα, 25 πελάτες σε έναν ολόκληρο χρόνο από τη στιγμή της εκκίνησης. Στο e-shop σου, στο e-shop στο οποίο διαχειρίζεσαι το παρεδώσε της επιχείρησής σου, εσύ εξασφαλίζεις μια πλήρη επιστροφή χρημάτων, 100% χρήματα. Οπότε η επιχείρηση εδώ πέρα σου εξαγοράζει διπλά να το καλοσκεφτεί το ρίσκο. Γιατί στη χειρότερη των περιπτώσεων, με 1.200 ευρώ σε ένα χρόνο, δηλαδή 3-4 ευρώ τη μέρα, εγώ θα βελτιώσω τη δική μου υγεία και τη υγεία των γύρων μου, γιατί παίρνω 3.500 ευρώ προϊόντα υγείας. Από την άλλη, αν απλά κάνω 25 πελάτες, δηλαδή να δώσω σε 8 ανθρώπους το πρωτόκολλο υγείας. 3 επί 8, 24. Και ας πάρω κι εγώ μια βιταμίνη για εμένα, ας πούμε, 25. Αυτόματα, εγώ επιστρέφω τα χρήματά μου στο 100%. Σκεφτείτε το λίγο, αναλογιστείτε. Ποια επιχείρηση εκεί έξω σου δίνει δυνατότητα να ξεκινήσεις no risk? Μηδέν ρίσκο. Μιλάμε για κάτι πολύ, πολύ, πολύ ανταγωνιστικό, συναρπαστικό για εμένα. Το πρώτο βήμα είναι αυτό. Το δεύτερο βήμα, αφού ανοίξει το ψηφιακό σου γραφείο, αποκτήσει το παγκόσμιο προσωποποιημένο και αυτοματοποιημένο e-shop σου, για να μπορείς να έχεις μέσα τις παραγγελίες σου, επιλέγεις τη μηνιαία σου επαναπαραγγελία, ώστε το προϊόν που καταναλώνεις να μπορείς να το έχεις κατ' επανάληψη. Μπορεί να είναι πράγματα εκτός του kit σου, να είναι κάτι διαφορετικό. Και τρίτο βήμα είναι να κάνεις τους 4 πρώτους πελάτες σου σε συνδρομή, να μπουν στο πρόγραμμα των 120 ημερών και να πάρεις έτσι τα προϊόντα σου δωρεάν. Αλήθεια. Ποια είναι η τελευταία φορά που πήγατε να πάρετε ένα φάρμακο από το φαρμακείο ή να ψωνίσετε κάτι από ένα σούπερ μάρκετ ύψους, ξέρω εγώ, 100 ευρώ και να σου πει το σούπερ μάρκετ, αν φέρεις 4 ανθρώπους οι οποίοι κάνουν τον ίδιο τζίρο με σένα, εγώ θα σου πληρώσω το καλάθι το δικό σου τσάμπα. Ή να πας να πάρεις ένα ντεπών από το φαρμακείο και να σου πει το φαρμακείο, θες να πάρεις τον ντεπονάκι σου δωρεάν? Φέρε μου άλλους 4 φίλους σου να πάρουν από σένα τον ντεπών. Απίστευτο. Μπορείς να αποκτήσεις κυριολεκτικά πρόσβαση σε δωρεάν υγεία, πληρώνοντας απλά με τα μεταφορικά. 2 κατευθύνσεις λοιπόν για την επιχείρηση αυτή. Φυσικά, μια παραδοσιακή επιχείρηση στο μυαλό μας είναι ένα κατάστημα μαγαζί, το οποίο στείνεται σαν αλυσίδα από μακροεπιχειρήσεις. Ας πούμε, ένα γνωστό franchise είναι τα Jumbo ή ο Σκλαβενίτης. Εκεί λοιπόν αποκτάς διαφορετικά υποκαταστήματα σε διαφορετικές περιοχές ανά την Ελλάδα ή ανά τον κόσμο και αγοράζεις τους υπαλλήλους σου, πληρώνεις λεφτά για διαφημίσεις, για marketing, για πωλήσεις, για κατασκευές κτλ. Τη Ζενζίνο, οι περισσότεροι από εσάς δεν την έχετε ακούσει. Και είναι απόλυτα φυσιολογικό. Γιατί πρώτον,
Η ομάδα μας την έφερε επιχειρηματικά στη χώρα τον Απρίλιο του 2023. Δεν υπήρχε επιχειρηματικά προηγουμένως πρακτικά εδώ. Αν και κάποια προϊόντα τις είπαν από το 18-19 εδώ, κανείς δεν πήρε να την στήσει σαν business μοντέλο. Από την άλλη πλευρά, το 50% των εσόδων της τα δίνει σε προμήθειες στους ανθρώπους που την προωθούν. Ουσιαστικά η Ζενζίνο δεν διαφημίζεται κλασικά, παραδοσιακά στις εφημερίδες, τηλεοράσεις. Δεν θα την ακούσετε να έχει εδώ τοπικά μαγαζιά που να πουλάει κτλ. Δεν λειτουργεί έτσι. Πήρε ένα ρίσκο σε σχέση με την παραδοσιακή επιχειρηματικότητα και είπε να δουλέψει με προμήθειες από τους πελάτες της. Τους ίδιους τους πελάτες της τους έκανε συνεργάτες της, τους δίνει μάλλον δυνατότητες συνεργασίας, τους δίνει ένα franchise δικό τους. Είναι το γνωστό ως private franchise marketing ή αλλιώς dropshipping ηλεκτρονικά. Και έτσι μπορείς αφενός, αν θέλεις, να μεταπολάς τα προϊόντα τα οποία χρησιμοποιείς και να βγάζεις προμήθειες από αυτά, ή να αναπαράγεις το franchise, να μπορείς σε οποιονδήποτε άνθρωπο σε όλο τον κόσμο, σε πάνω από 125 χώρες, να συνεργαστείς, χωρίς έτσι να χρειαστεί να ασχοληθείς με την courier, με τη συσκευασία, με την ποιότητα των υλικών, με τα τιμολόγια, με τίποτα, αυτοματοποιημένα να μπορείς να στείλεις την επιχείρησή σου στα πέρατα της γης. Αυτό για μένα εδώ ήταν συναρπαστικό. Στο πρώτο κομμάτι λοιπόν, κλίμακα της καριέρας του πελάτη, μέχρι τους 24 πελάτες πληρώνεσαι ένα 10%. Από τους 25 πελάτες και πάνω και έως τους 50 πληρώνεσαι ένα 20% από τη συνδρομή τους, συν ένα μηνιαίο μπόνους 100 ευρώ παθητικού εισοδήματος κάθε μήνα. Προσέξτε, δεν μιλάμε για 100 ευρώ ενεργητικό εισόδημα, αλλά 100 ευρώ παθητικό εισόδημα. Στους 50 πελάτες πάμε στο 25% με 200 ευρώ μηνιαίο εισόδημα. 200 ευρώ παθητικό εισόδημα, αν το σκεφτείτε, σημαίνει ότι έχω ένα σπίτι αξίας σχεδόν 30.000 ευρώ, το οποίο το νοικιάζω κάθε μήνα. Ποιος από εδώ θα ήθελε να έχει 200 ευρώ επιπλέον κάθε μήνα, μήνας μπει μήνας βγει, σαν σύνταξη? Αυτό κι αν είναι μόνο απλά εντυπωσιακό. Στους 10 πελάτες μιλάμε για σχεδόν 8.000 ευρώ το χρόνο εισοδήματα, δηλαδή περίπου 400 ευρώ, συν ένα εφάπαξ μπόνους 10.000 που μοιράζεται σε δόσεις των 400 ευρώ για 25 δόσεις. Άρα μιλάμε για περίπου 800 με 1.000 ευρώ το μήνα. Και από 200 και πάνω ξεφεύγουμε από το χιλιάρικο, μιλάμε για κανονικό εισόδημα. Και συνεχίζουμε. Αυτό είναι για κάποιον ο οποίος θέλει να το δει αποκλειστικά καθαρά. Είμαι εγώ, είμαι επαγγελματίας υγείας ή είμαι πολιτής ή φίλε μου αρέσουν τόσο πολύ που θα τα πω σε όλο τον κόσμο. Οπότε το παίρνεις μόνος, το δουλεύεις και το ανεβάζεις. Το ταβάνι, ο ουρανός είναι το ταβάνι, sky is the limit. Αν όμως θέλεις να μοχλεύσεις την ανάπτυξη επιχείρησης, τότε χρειάζεσαι ομαδική προσπάθεια. Και εδώ είναι ένα πολύ απλό πλάνο που εφαρμόζω εγώ με την ομάδα μου για να μπορείς να το κάνεις αυτό. Νούμερο 1. Μέσα σε 30 μέρες κάνε τους πρώτους σου 4 πελάτες με συνδρομή. Εδώ θα βγάλεις τα πρώτα σου 100 ευρώ και δωρεάν ένα προϊόν. Στον δεύτερο σου μήνα, βάλε 2 συνεργάτες στην ομάδα σου, έναν αριστερά και έναν δεξιά στο δίκτυό σου, στη διπλή ομάδα όπως λέμε, με UPK, με ένα δηλαδή επαγγελματικό πακέτο. Εδώ θα βγάλεις άλλα 200 ευρώ περίπου, οπότε σύνολο 300. Στον τρίτο σου μήνα, βόηθα τους 2 αυτούς συνεργάτες να κάνουν ακριβώς ό,τι έκανες εσύ. Δηλαδή να φέρουν δικοί τους από 4 δικούς τους πελάτες και αντίστοιχα μετά να κάνουν και τους δικούς τους 2 συνεργάτες. Εδώ πάμε στα 400 ευρώ, άρα συν 700, σύνολο 700, και στον τέταρτο μήνα ανέβασε τους πελάτες σου από 4 στους 10 και επίσης διατήρησε την προηγούμενη δουλειά σου. Μιλάμε για άλλα 150 ευρώ, οπότε γύρω στα 850 ευρώ γρήγορη εκκίνηση. Με αυτόν τον τρόπο, εσύ βγάζεις περίπου μαζί με τις προμήθειες γύρω στα 1.500 ευρώ μέσα σε ένα τετράμινο, μην κάνοντας και τίποτα ιδιαίτερο. Έφερες 4 πελάτες, 2 συνεργάτες, τους βοήθησες αυτούς να κάνουν το ίδιο και αντίστοιχα εσύ απλώς ανέβασες τους πελάτες σου από 4 σε 10. Και προσοχή, πελάτες δεν σημαίνει άνθρωπος. 10 πελάτες μπορεί να είναι 3 άνθρωποι οι οποίοι αγοράσανε το πρωτόκολλο υγείας και ένας που πήρε και το Viva μαζί. Είναι λαϊκά αστείο για κάποιον. Αν πας και πεις σε έναν επιχειρηματία έξω, φίλε, εγώ έχω 10 πελάτες στο e-shop μου μέσα σε 4 μήνες, θα βάλει τα γέλια. Και είναι απόλυτα φυσιολογικό γιατί ο άλλος κάνει 10 παραγγελίες την ώρα ή το απόγευμά του. Ο αναδιπλασιασμός από εκεί εδώ πέρα είναι το κλειδί. Αυτό το επίτευγμα εδώ ονομάζεται Silver στην εταιρεία, σημαίνει περίπου 200 ευρώ το μήνα, δεδομένου το ότι έχεις και
την 25 σου και αν αυτό βοηθήσει να το κάνουν 4 από τους ανθρώπους σου, αυτομάτως πας στο executive και παίρνεις περίπου 800 € το μήνα. Μιλάμε για καλύτερο από βασικό μισθό στην Ελλάδα. Αν το κάνεις σε 4 ανθρώπους το προηγούμενο, πας στην επίπεδο του διαμαντιού, που σημαίνει 4.000 το μήνα. Ναι, υπάρχουν Έλληνες αυτή τη στιγμή που τα πληρώνονται αυτά τα χρήματα μέσα σε 10 μήνες από την εκκίνησή μας. Και αν κάνεις 4 διαμάντια στην ομάδα σου, ξεπερνάς το πενταψήφιο. Μιλάμε για 12.000 το μήνα. Ναι, υπάρχουν αυτή τη στιγμή Έλληνες οι οποίοι πληρώνονται αυτά τα χρήματα. Στην Ελλάδα είναι η επόμενη φιλοδοξία μου. Εμένα, εδώ πηγαίνουμε. Εδώ είναι ο ιδρυτής της εταιρείας, ο κύριος Όριαν Σέλα, ο οποίος είναι two-star global president. Εδώ έχει σπάσει μπάνκα, όπως καταλαβαίνετε, δεν μπορώ να το μετρήσω. Αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα έχουν άνθρωποι μέχρι το επίπεδο του ambassador. Στην Κύπρο υπάρχουν αυτή τη στιγμή Έλληνες που μπορούμε να γνωρίσουμε, να σας γνωρίσουμε, να συζητήσετε και να δείτε. Με εισοδήματα που αγγίζουν μέχρι και αυτά τα χιλιάδες ευρώ που βλέπετε. Στην εκκίνηση της Ελλάδας, ο top Έλληνας, ο μέντορας μου, ο οποίος έφερε το project στην Ελλάδα σε συνεργασία με Κύπρο, τον πρώτο του μήνα δημιούργησε πάνω από 35.000 ευρώ. Δημιουργήσαμε πάνω από 700 συνεργάτες και πάνω από 2.000 πελάτες μέσα στον πρώτο μας μήνα, τον Απρίλιο του 2023. Το μεγαλύτερο ντεμπούτο της Ευρώπης στην ιστορία της επιχείρησης. Με τους πελάτες αυτούς να βρίσκονται πάνω από 10 χώρες. Αυτή τη στιγμή είμαστε σε τετραψήφιο αριθμό συνεργατών με πάνω από 4.500 πελάτες σε 30 χώρες. Και ακόμα δεν έχει κλείσει ο πρώτος μας χρόνος. Οπότε η ταχύτητα της ελληνικής ομάδας πηγαίνει αστρονομικά γρήγορα και γι' αυτό το λόγο έχουμε τεράστια υποστήριξη από τον ίδιο τον ιδρυτή και την ομάδα του. Όλες οι επιχειρήσεις έχουν να κάνουν με το σωστό timing και αυτή τη στιγμή η επιχείρηση έχει πάνω από 600.000 πελάτες σε 125 χώρες. Το 25 υπολογίζουμε ότι αυτό θα διπλασιαστεί και θα σπάσουμε πάνω από 1 εκατομμύριο. Μιλάμε τώρα δηλαδή για 1 χρόνο και 1,5 χρόνο. Πόσο απέχει το 25? Όχι, λιγότερο, 1 χρόνο. Αυτό σημαίνει ότι μιλάμε για πάνω από 400-500 χιλιάδες πελάτες που στην εταιρεία θα έρθουν με ή χωρίς τον Παπαβασιλείου. Εγώ δεν υπήρχε περίπτωση να χάσω αυτή την ευκαιρία. Γιατί τα νούμερα μιλάνε από μόνα τους. Γιατί η επιχείρηση μπορεί να προβλέψει το μέλλον με βάση τη δουλειά που ρίχνει. Και με ρυθμό ανάπτυξης 33% θα είμαστε στα 20 εκατομμύρια σε μια δεκαετία και το 2050 θα έχουμε ξεπεράσει τα 100 εκατομμύρια πελάτες με έναν ελάχιστο ρυθμό ανάπτυξης 12%. Πείτε μου λοιπόν, είναι ή δεν είναι αυτή τη στιγμή η τέλεια στιγμή για να το δουλέψουμε? Και σας το λέω γιατί με πολύ μεγάλη σιγουριά, εγώ με την ομάδα μου ψάχναμε για πάνω από 1 εξάμηνο την εταιρεία, την κάναμε φύλλο και φτερό για να μπορέσουμε να σφίξουμε τα χέρια μαζί της, γιατί δεν ήμασταν τυχαίοι. Ήμασταν άνθρωποι που είχαμε πολλά χρόνια εμπειρία στον κλάδο της ηλεκτρονικής επιχειρηματικότητας. Μάλιστα, όλα αυτά που σας λέω, το σουηδικό χρηματιστήριο, το Nasdaq, αυτά τα νούμερα κτλ. Σας προσκαλώ και σας προκαλώ να τα αμφισβητήσετε, γιατί είναι το πρώτο πράγμα που κάναμε όλοι μας και σας εγγυώμαι δεν θα βρείτε ούτε ένα ψεγάδι ηλεκτρονικά σε αυτή την επιχείρηση. Αν λοιπόν είστε λίγο παραπάνω φιλόδοξοι από ό,τι καχύποπτοι, καλώς ήρθατε στο team. Θα χαρώ πάρα πολύ να δουλέψουμε παρέα. Είτε θα είστε στην δική μου ομάδα, είτε σε μια από τις άλλες ελληνικές ομάδες. Υπάρχουν τιτάνες Έλληνες επιχειρηματίες που μας υποστηρίζουν και Νορβηγοί επιχειρηματίες. Ο επικεφαλής πωλήσεων στην Νότια Ευρώπη είναι Ιταλός, πρώην επαγγελματίας ποδοσφαιριστής και επικεφαλής του τμήματος Νοτιού Πωλήσεων Ευρώπης, ο κύριος Καρμέλο Ντιάντζη. Ο διατροφολόγος της επιχείρησης και κεντρικοί γιατροί της επιχείρησης έχουν έρθει, έχουν ταξιδέψει στην Ελλάδα και μας έχουν δει. Έχουμε πάει προσωπικά η ελληνική ομάδα με μια αποστολή 30 ανθρώπων τον Οκτώβρη του 2023 και είδαμε το παγκόσμιο συνέδριο της εταιρείας. Γνωρίσαμε τον ιδρυτή, τον διευθυντή. Ο διευθυντής ήρθε τον Ιανουάριο τώρα που μας πέρασε σε ένα παγκόσμιο συνέδριο που έκανε η επιχείρησή μας, η ομάδα μας εδώ πέρα. Σας εγγυώμαι η υποστήριξη που υπάρχει από την ομάδα και το ότι η ελληνική αγορά έχει πέσει στο στόχαστρο της επιχείρησης είναι τεράστιο πλεονέκτημα για εμάς. Αν πάλι η φιλοδοξία σας είναι λίγο πιο χαμηλή από την καχυποψία σας, που είναι απόλυτα φυσιολογικό, όλοι είμαστε καχύποπτοι, είμαστε στη χώρα της παπάτσας, γι' αυτό σας λέω με σιγουριά, ελέγξτε μας, μπορείτε να γίνετε πελάτες της Ενζίνο. Δηλαδή, δοκιμάστε, αξιολογήστε και δείτε αν όντως αυτά που σας λέω είναι αερολογίες ή λόγια από έναν σοβαρό Έλληνα επιχειρηματία. Ανακεφαλαιώνοντας, μιλάμε για ένα τεράστιο global trend από αλλαγή από guest-based σε test-based διατροφή. Αν το σκεφτείτε, οι διατροφολόγοι σήμερα κάνουν εξετάσεις αίματος, λιπομέτρηση, σωματικό βάρος,
δείκτη μάζας σώματος, τον μεταβολικό σου τύπο και άλλα πολλά για να σου δώσουν ένα πρόγραμμα διατροφής. Οι γιατροί σου ζητάνε εξετάσεις, ακτινογραφίες κτλ. Δεν είμαστε πλέον στο αέρα πατέρα. Αυτό λοιπόν τώρα έχει ξεκινήσει ήδη και γίνεται και στη συνέχεια θα είναι τεράστιο. Μιλάμε για μια κορυφαία εταιρεία στον χώρο της υγείας με διψήφια νούμερα ανάπτυξης κάθε χρόνο για σταθερά 18 χρόνια. Με απίστευτη μετοχή. Πελατοκεντρική επιχείρηση με αυτοματοποιημένο, παγκόσμιο, πολύγλωσσο προσωποποιημένο e-shop. Αυτά όλα είναι μπαμ, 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 απίστευτα πράγματα για έναν επιχειρηματία. Στην Ελλάδα για να κάνεις έναρξη επιχείρησης χρειάζεται 2-3 χιλιάρικα. Εδώ και για να στήσεις ένα e-shop που να είναι πανελλαδικό χρειάζεται πάνω από 10. Που δεν θα είναι αυτόματο, θα έρχεται μια παραγγελία και θα φωνάζει «Σουλά! Ήρθε παραγγελία». Να κόψει τιμολόγια, να τα πακετάρει, να τα σερβίρει, να τα στείλει, να κάνει ζαλάνι. Εδώ δεν ασχολείσαι με τίποτα. Έχει πελάτη στην Γερμανία, στην Αυστραλία, στην Κύπρο, στην Ελβετία, στην Δανία, όπου θε. Κουμπώνει πάνω, παίρνουν αυτόματα από την αποθήκη τη εταιρεία τα προϊόντα του. Η εταιρεία κόβει παραστατικό προ εκείνου, εσύ παίρνει την προμηθειούλα σου και ο άλλο έχει στη γλώσσα του το e-shop του. Και το διαχειρίζεται. Μαγικό σύστημα ηλεκτρονικό. Μιλάμε για ένα συνδρομητικό μοντέλο με μέσο όρο ζωή ενό πελάτη 18 μήνες. Φυσικά, γιατί δεν έχει νόημα να πάρει ένα σκεύασμα για την υγεία σου για ένα μήνα. Χρειάστηκαν χρόνια για να τη χαλάσει. Θα τη φτιάξει ένα απόγευμα. Πάρε το πρόγραμμα των 6 μηνών, το πιο βασικό μα πρόγραμμα, και κάνε 2 κύκλους των 120 ημερών για να στρώσει το σώμα σου. Και έπειτα από εκεί, αν θε, κράτα το για πρόληψη. Όπω πλένει τα δόντια σου. Εγώ τουλάχιστον δεν πρόκειται να το αλλάξω γιατί είδα το σοκαριστικό αποτέλεσμα στο σώμα μου. Mentoring από ανθρώπου που έχουν 10 φορές τα αποτελέσματα που έχουμε εμείς. Ευθυγραμμισμένοι με τις αξίες της ελληνικής κοινότητας, της Plan B Community. Βρείτε μας στο YouTube, γκουγκλάρετε μας στο ίντερνετ, planbcommunity.gr, κοινότητα Πλάνου Β, που πιστεύουμε στην οικογένεια, την ελπίδα, την ανταμοιβή και την ελευθερία. Είμαστε μια ομάδα από αναπτυσσόμενους influencers που ψάχνουμε να δούμε πώς να πολεμήσουμε την σκλαβιά του πλάνου Α, της κατάστασης δουλειά, σπίτι, σπίτι, δουλειά. Γι' αυτό και την ονομάσαμε την άλλη κατάσταση Plan B. Εναλλακτική κατάσταση. Αν αυτά τα πράγματα ισχύουν και για σένα, η κοινότητά μας ίσως να είναι ο χώρος για σένα. Είμαστε μια ομάδα που ασχολούμαστε και με την προσωπική ανάπτυξη. Η ίδια η επιχείρηση έχει πάνω από 1.300 εκπαιδεύσεις προσωπικής εξέλιξης ανυπολόγιστης αξίας, μηδενικό ρίσκο με πλήρη επιστροφή χρημάτων στο επαγγελματικό πακέτο, προσωπική ομάδα υποστήριξης για κάθε νέο συνεργάτη. Αν ο Παπαβασιλείου, που δεν έχει ιδέα από σκευάσματα, που δεν έχει σπουδάσει φαρμακοποιός, που δεν έχει σχέση με το κομμάτι, ακόμα και με τη γυμναστική, δεν έχω τόσο καλή σχέση. Αν εγώ μπορώ να το κάνω και να είμαι ένας από τους κορυφαίους στην ελληνική αγορά, το μόνο που κατάφερα ήταν ότι συνεργάστηκα με μέντορες επιχειρηματίες και με σύμβουλους από την ιατρική κοινότητα. Φαρμακοποιούς, γιατρούς, ιατρικούς επισκέπτες, νοσηλευτές, ανθρώπους που είναι επιστήμονες στον χώρο της υγείας. Δεν χρειάζεται λοιπόν να τα ξέρω εγώ, χρειάζεται να δουλέψω με τους ανθρώπους. Δεν πρόκειται να πάρεις ποτέ απόφαση και να παίζεις τον γιατρό εδώ πέρα. Δεν τον έπαιξα ποτέ εγώ αυτό το ρόλο και δεν πρόκειται και εσύ. Θα σε στηρίξουμε για να το κάνεις, θα σου δείξουμε τον τρόπο, άλλωστε μας συμφέρει. Δωρεάν η συνδρομή με σύσταση 4 πελατών, ένα πολυτελές lifestyle με VIP πληρωμένα ταξίδια. Τώρα τον Μάρτιο θα φύγουν οι πρώτοι Έλληνες στα Κανάρια νησιά σε ένα πληρωμένο ταξίδι μαγικό ονειρεμένο. Τα πάντα πληρωμένα, είναι απίστευτο. Προσαρμοσμένο πρόγραμμα εργασίας με βάση χρόνο χρήμα κάθε συνεργάτη. 3 ώρες minimum να έχεις μέσα στην εβδομάδα σου, μπορούμε να δουλέψουμε. Έχουμε ένα πρόγραμμα γι' αυτό. Το ερώτημα είναι για ποιο λόγο θα μπει στη διαδικασία. Το γιατί που σε ρώτησα. Και το σωστό timing είναι. Εντάξει, για εξωστρέφεια είναι απίστευτη. Εγώ τους ανθρώπους που έχω σε άλλες χώρες κυριολεκτικά δεν τους ήξερα. Είναι ο τρόπος που δουλεύουμε γιατί κάποιος ξέρει κάποιον, ο οποίος ξέρει κάποιον, ο οποίος ξέρει κάποιον στη Γερμανία. Οι άνθρωποι μετανιώνουμε πολύ περισσότερο για πράγματα που δεν κάναμε στη ζωή μας παρά για αυτά που κάναμε. Και σας μιλάει ένας άνθρωπος που άφησε την ασφάλεια του δημοσίου, 1.100 ευρώ που κοντεύαν να γίνουν 1.200, κάθε μήνα, μήνας μπει, μήνας βγει, δεν με κουνούσε κανένας και τα άφησα. Γιατί θα πέθαινα αν δεν πήγαινα all in στην προοπτική της ζωής μου. Δεν ξέρω τι είναι αυτό που σε καίει. Μπορεί να είναι περισσότερα χρήματα, περισσότερος ελεύθερος χρόνος, παθητικό εισόδημα, να βοηθήσεις άλλους, να έχεις οικονομική ελευθερία, όπως έχει ο μεντοράς μου, το είχε σαν προοπτική. Να κυνηγήσεις ένα όνειρο ζωής, να δημιουργήσεις κληρονομιά ή αυτό που εμένα με έκαιγε ήταν η προσωπική μου και επιχειρηματική ανάπτυξη. Ένιωθα ότι είχα κολλήσει. Ένιωθα να πνίγομαι. Και αυτοί οι άνθρωποι μου δώσανε την προοπτική που έψαχνα. Οπότε,
Αυτή η επιχείρηση θα διαμορφώσει το μέλλον της διατροφής με τις εξετάσεις της. Ας το διαμορφώσουμε μαζί. Πάρτε το μέλλον στα χέρια σας. Εγώ με την ομάδα μου το πήρα σύντομα και ε, η ζωή, να ξέρετε, να θυμάστε, είναι σε εξέλιξη. Είσαι παρόν. Όπως λέω και στα σεμινάρια μου, be brave or soon in a grave. Δηλαδή να είσαι τολμηρός ή αλλιώς σύντομα νεκρός. Αυτό είναι σχήμα λόγου. Εννοώ ότι θα είσαι ζωντανός νεκρός, όπως ήμουν εγώ στα 25 μου, που πρακτικά ήμουν εσωτερικά πεθαμένος, δεν είχα κάποιο όραμα, κάποιο όνειρο και έλεγα: OK, όπως πάει, να βγει η μέρα, να φτάσει το Πάσχα, να φτάσουν τα Χριστούγεννα κτλ. Ευτυχώς αυτό το άλλαξα επειδή είχα τα μάτια μου ανοιχτά. Οπότε, μην είσαι και εσύ σαν του ανθρώπου που πεθαίνουν στα 30 του και του στάβουν στα 80. Φτου από εδώ πέρα. Εδώ ολοκληρώθηκε η σημερινή ενημέρωση. Εγώ και η ομάδα των συνεργατών μου είμαστε στη διάθεσή σα για ερωτήσει ή απορίε είτε στο business κομμάτι είτε στο κομμάτι τη υγεία. Αν θέλετε περισσότερε λεπτομέρειε σε οποιοδήποτε από αυτά, μιλήστε προσωπικά με εμά να σα παρέχουμε οτιδήποτε υλικό θέλετε. Σε αυτό το σημείο ολοκληρώθηκε η απόψινή ενημέρωση. Εγώ θα σας πω, θα σας ευχηθώ μάλλον καλή απόφαση. Μην αναβάλλετε για αύριο μια απόφαση που μπορεί να αλλάξει τη ζωή σας. Ίσως σήμερα να είναι η στιγμή, όπως ήταν εμένα το 2015, όταν άκουσα κάτι διαφορετικό, να μπείτε σε αυτόν τον πολύ μαγευτικό χώρο, πολύ ωραίο και σταθερό χώρο της εναλλακτικής επιχειρηματικότητας με την επιχείρηση Zinzino. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας και σας εύχομαι καλό υπόλοιπο Δευτέρας. Γεια χαρά.